Επώνυμον. Εμμανουήλ. Όνομα. Δημήτριος. Γεννηθείς την. 17ου 38. Εις. Θεσσαλονίκη. Ανάστημα. 1,76. Σχήμα προσώπου. Οειδές. Χρώμα οφθαλμών. Καστανών. Όνομα πατρός. Όνομα πατρός. Ιωάννης. Όνομα μητρός. Ιφηγένεια. Επάγγελμα. Καθηγητής της Αγγλικής. Κατοικία. Αθήνη. Ο κύριος Εμμανουήλ. Σειρά σου. Να περάσει. Τι γκίνια είναι αυτή σήμερα? Χαίρετε.
Πήρες καρτί. Έριξες κάτω. Παίξε λοιπόν. Θαύμα. Γλυκά. Ω. Πάει και αυτό. Περάστε. Α. Σκάτς. Όχι, όχι. Τότε ένα καφεδάκι. Ευχαριστώ. Ελπίδα, έναν καφέ. Ο κύριος είναι ο δάσκαλος της Βαρβάρας. Στο πιάνο. Όχι στα αγγλικά, για να τρέξει λίγο η γλώσσα της. Ελάτε, να φωνάξω και τη μαθήτριά σας. Από εδώ. Ο αδελφός της Βαρβάρας. Περάστε. Μπάρμπαρα, ο δάσκαλος σε περιμένει στο γραφείο. Ελήφθη, over. Ελπίδα. Τον καφέ στο γραφείο, σε παρακαλώ. Έχετε 15 μέρες για να μάθετε στη Βαρβάρα αγγλικά. 15 μέρες. Δείτε τι ξέρει. Κάτι θα ξέρει. Αλλά τα περισσότερα θα τα μάθει από εσάς. Να συνεννοείτε κάπως. Κάπως. Δεν χρειάζεται να διαβάζει Σέξπιρ. Εμμανουήλ, χαίρομαι πολύ. Πότε αρχίζουμε? Είναι λίγο ζωηρή και αντίθεση. Μα μην της δίνετε σημασία. Εξηγηθήκατε με τον κύριο? Αύριο αρχίζουν κιόλας. Καλώς. Μια προκαταβολή θα σου δώσει κουράγιο. Δημήτριος Εμμανουήλ. Δεκαπέντε μέρες. Λοιπόν, αύριο στις 10. Ο πατέρας μου είναι λιγάκι απότομος, αλλά μην του δίνετε σημασία. Στην πραγματικότητα η Ρένα διευθύνει εδώ μέσα. Η Ρένα. Η γυναίκα του. Αύριο. Αύριο. Χαίρετε. Πού πηγαίνετε? Να σας πάω.
Alle Wege führen nach Deutschland. Alle Wege führen nach Deutschland. Arbeit ist Gottes Segen. Arbeit ist Gottes Segen. I am going to be a good worker. I am going to be a good worker. I must learn the language of the place. I must learn the language of the place. I will speak better English when I arrive in Australia. I will speak better English when I arrive in Australia. Doch wie alles gleich geblieben ist in diesem Land. Als ich ein 17-jähriger Junge war und dazu noch Soldat, konnte ich natürlich nicht so richtig um mich sehen. Die Griechen sind sonderbar, recht sonderbare Menschen. Sie sind empfindsam, ängstlich. Aber ehe man das merkt, haben sie schon einen gelassenen, zufriedenen Ausdruck. Und dann, entweder lächeln sie einen an oder sie schlagen einen tot. Es ist ein unruhiges, ängstliches Volk. Immer war es so gewesen. Sie wollen nicht allein bleiben, als fürchteten sie, aus lauter Einsamkeit sich zu Taten verführen zu lassen, die kleinlich sind. Ah, griechische Speisen. Wie viele Deutsche haben sich daran ergötzt, sich damit ernährt, sie den Griechen aus dem Mund genommen. Ένα λεπτό. Να πάρω την εφημερίδα. Τη διάβασα, πάρτινε. Η μικρή πώς είναι? Καληνύχτα. Mr. Brown, this is my wife, Mrs. Smith. How do you do, Mr. Brown? How do you do, Mrs. Brown? I'm glad to meet you, Mrs. Smith. How are you, Mr. Brown? Very well. Thank you, Mrs. Smith. Κοιμούνται τόσο βαριά. Μπορείτε να φωνάζετε όσο θέλετε. English people do not shake
hands as much as some other people do. When two friends meet, they do not embrace. They just say hello. Πώς πήγε το μάθημα? Καλά. Πώς πήγε το μάθημα, λέω? Χάλια! Θα έρθεις να φάμε? Νομίζω είναι πιο παλιά οικογένεια από τους Νόρφοκ. Τον θυμάμαι στην περσινή κρουαζιέρα. Ήταν τόσο ευγενικός. Αυτά τα ποτήρια είναι χάλια, πρέπει να τα αλλάξουμε. Ακούς, 1,5 δραχμή. Τόσο ευγενικός. Είναι μια σίγανο παπαδιά. Τους ξέρω εγώ κάτι τέτοιους. Σε λίγο θα αρπάξει το χάρακα. Για να βάλεις βενζίνη αεροπλάνου, χρειάζεται και μηχανή αεροπλάνου. Τώρα που το σκέφτομαι, τη Βαρβάρα πρόσεχε. Συνέχεια τη Βαρβάρα. Γιατί 1,5 δραχμή το ημερομίσθιο. Επί 3.000 ημερομίσθια. Επί 300 ημέρες, πόσο μας κάνει? Η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Άσε που θα πρέπει να αλλάξω όλα τα μπουζί. Και ήθελε ο άνθρωπος να της μιλήσει. Αλλά η δεσποινής τα είχε ξεχάσει. 1.350.000. Και πιθανώς και την αντλία. Σκληρό καρύδι. Τα αγγλικά της. Χώρια το Ίκα. Ένα ουισκάκι θα πάρετε? Α, μη μου λέτε όχι. Δεν πίνω ποτέ μου. Σας επιτρέπει ο πατέρας να καπνίζετε μπροστά του? Μα εσείς δεν είστε ο πατέρας μου. Είστε πολύ πιο νέος και πολύ πιο... Να το σβήσετε αμέσως, σας παρακαλώ. Καλά, καλά. Μην κάνετε έτσι. No smoking. Γιατί δεν τα συνεχίσετε τα αγγλικά? Είχε σειρά το πιάνο και ο χορός. Τώρα θα με πασαλείψουν με λίγα εγγλέζικα και θα με παντρέψουνε. Με εγγλέζο θα σας παντρέψουν. Καλημέρα σας, δεσποινής Βαρβάρα. Βαρβάρα, παιδί μου, πηγαίνετε στο σαλόνι γιατί έχω λίγη δουλειά. Πώς είστε, κύριε Μανουήλ? Ευχαριστώ. Τι κάνετε? Στο σαλόνι. Καθίστε εκεί. Α, εδώ κρυβόσαστε. Χώρα της Δυτικής Ευρώπης με σοσιαλιστική κυβέρνηση. 6 γράμματα. Ισπανία. Δεν χωράει. Αγγλία. Είστε βέβαιος? Ανακάλυψε την πενικυλίνη. Η πενικυλίνη είναι φυτό. Κανείς δεν την ανακάλυψε. Φλέμινγκ. Μάλιστα.
Βαρβάρα χρυσό μου, πηγαίνετε στο living room. Εκεί θα έχετε πιο ησυχία. Ο Τέλης έφυγε. Κύριε Μανουήλ, εμπρός Μάρς. Κύριε Μανουήλ, αύριο έχουμε παρέλαση. Θα έρθετε να την παρακολουθήσετε από το μπαλκόνι μας. Να αποφασίσετε χωρίς εμένα. Τη δική μου γνώμη την ξέρετε. Όχι, όχι, δεν είμαι καθόλου καθυστερημένος. Ας κάνουν απεργία. Εγώ, άφησέ με να σου πω. Εγώ ανέβηκα κατά μία δραχμή. Μια ολόκληρη δραχμή. Μια δραχμή που θα μου κοστίσει 1 εκατομμύριο. Λοιπόν, και αυτό πολύ τους είναι. Εντάξει. Κάνε την πρόταση και πάρε με να μου πεις. Πόσο απέχουν από τη θάλασσα? 800 μέτρα. Η ναυλαγορά τι λέει? Ανεβαίνει και πέφτει. Ανεβαίνει και πέφτει. Πόσο αλάτι? Να βάλω και πιπέρι? Και τις δύο προσφορές δεν είμαστε σε θέση να τις αντιμετωπίσουμε. Ή τα οικόπεδα θα πάρουμε ή το καράβι. Το καράβι. Έλα, ησύχασε αγάπη μου. Δεν θέλεις να μου πεις τι σου συμβαίνει? Το τελευταίο καιρό είσαι παράξενη. Σου μιλώ και έχεις αλλού το νου σου.
Ένας άνθρωπος που αγαπά ανήκει στον άλλον ψυχήτε και σώματι. Η πρίκα μου. Θέλετε να μείνουμε εδώ ή θέλετε να πάμε καλύτερα μες στο σαλόνι όπου θα είμαστε και πιο ασφαλείς? Είναι φρονιμότερο να μείνουμε εδώ. He who knows and knows he knows, he is wise. Follow him. He who knows and knows not he knows, he is asleep. Wake him. He who knows not and knows not he knows not, he is a fool. Avoid him. He who knows not and knows he knows not, he is a child. Teach him. Τι θα το κάνετε? Θα το κρεμάσετε στο δωμάτιό σας? Θα το παραδώσω στον πατέρα σας μόλις εμφανιστεί από εκείνη την πόρτα. Να χαρείτε ό,τι ποθείτε. Μην το κάνετε αυτό. Και πάρτε μου την ψυχή, τη ζωή, τη φωνή μου, την ανάσα μου. Δεσποινής Βαρβάρα, τι στάση είναι αυτή, αν μας δει κανείς? Δεσποινής Βαρβάρα. Βαρβάρα με λένε. Βαρβάρα! Φαντάζομαι τι γνώμη θα έχετε για μένα. Είστε ένα κορίτσι κάπως ζωηρό, κάπως απρόσεκτο.
Ένα κορίτσι που το ονομάζουμε χαϊδεμένο. Αλλά όταν μεγαλώσετε ακόμα λίγο και γνωρίσετε περισσότερο τον κόσμο, ίσως να οριμάσει σκέψεις και να... Πώς βρίσκετε τα χέρια μου? Τι κοιτάζετε? Τα χείλη σας. Το κάτω χείλος δείχνει αποφασιστικότητα και πάθος. Αλλά το επάνω... Στο μάθημά μας, παρακαλώ. Αλήθεια, τι φρονήματα έχετε? Πώς? Τι ψηφίζετε τέλος πάντων? Το τι ψηφίζει ο καθένας είναι μυστικό. Και δεν είναι σωστό να ρωτάτε τέτοια πράγματα. Καλά, τότε συμπαθάτε με που έγινα τόσο αδιάκριτη. Το έκατα. Ελάτε να φιλιώσουμε πάλι. Τώρα θα δω τι εφημερίδα διαβάζετε και θα σας πω. Δώστε μου γρήγορα την εφημερίδα πίσω. Γρήγορα! Κάθεστε πάντα τόσο μακριά μου. Ελάτε πιο κοντά. Ελάτε πιο κοντά. Δεν θα σας φάω? Να φύγετε αμέσως από το σπίτι μου. Μα εδώ είναι το σπίτι μου. Συμβαίνει τίποτε? Σε μένα μιλούσες? Καληνύχτα. Κύριε καθηγητά, ζητώ συγγνώμη. Θα λείψω για λίγο. Πολύ σύντομα όμως θα γυρίσω κοντά σας. Η μαθήτριά σας. Βαρέθηκα να σε βλέπω όλη την ώρα να βιάζεσαι, λες και έχεις κάτι σπουδαίο να κάνεις. Α, παράτα με.
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Differences of age and sex have no longer any social validity for the working class. All are instruments of labor, more or less expensive to use, according to their age. Όταν κάθεστε, προσπαθήστε να είστε κομψοί και ευπρεπείς. Μην απομακρύνετε πολύ τις γάμπες τη μία από την άλλη. Κάθισμα αντιαισθητικό. Ούτε πάλι είναι ωραίο να σταυρώνετε πολύ ψηλά τις γάμπες, όσο όμορφα κι αν είναι τα πόδια σας. Είναι ίσως αναπαυτικό να δένετε τις γάμπες τη μία μέσα στην άλλη, αλλά σε μια τέτοια στάση λείπει εντελώς η κομψότης. Γάμπες παράλληλες και κολλημένες η μία δίπλα στην άλλη είναι ο σωστός τρόπος για να επιτύχετε ένα ωραίο και αξιοπρεπές κάθισμα. Ένα βράδυ, εγώ, Στρατηγό Ποπόφ, Ναταλία Ιβάνοβνα, Κομισανόφσκι, πιέζαμεν πόκα, ξαφνικά, μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπουμ. Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Ce sont les bolcheviks. Μαζεύω γατιά, μαζεύω διαμαντικά, μαζεύω πηδιά. Μόσκοβα. Αχ, Μόσκοβα. Calme, calme. Σεξ. Α, δεν προσέχετε καθόλου τον εαυτό σας. Hello, Mr. Brown. How do you do? Πολύ ωραία. Κάντε μου τώρα τη χάρη να πάτε κάπου αλλού, που να τελειώσω μια δουλειά και πάλι εδώ είμαστε. Πάλι τα ίδια. Για να δω πού βρισκόμαστε. Στο πρώτο μάθημα είμαστε ακόμη. Είναι πολύ στριφνό και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Τώρα θα προχωρήσετε αναγκαστικά. Κύριε Μανουλή, πρέπει να γίνεις λιγάκι αυστηρός, γιατί δεν έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας. Έχουμε προχωρήσει αρκετά στην προφορά και στην ομιλία. Νομίζω αυτό κυρίως σας ενδιαφέρει περισσότερο. Πότε είσαι, κύριε Μανουήλ? Από τη Θεσσαλονίκη. Πατέρα έχεις? Όχι, έχω τη μητέρα μου στη Θεσσαλονίκη. Φεύγω. Καθίστε. Δεν πρόκειται να μας ενοχλήσετε καθόλου. Η Βαρβάρα έχει αντίθετη γνώμη. Ακούστε αυτό το κομμάτι. Είναι ο τελευταίος του δίσκος. Ένα βράδυ, εγώ, Στρατηγό Ποπόφ, Ναταλία Ιβάνοβνα, Κομισανόφσκι, πιέζαμεν πόκα. Ξαφνικά, μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπουμ. Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Ce sont les bolcheviks. Μαζεύω γατιά, μαζεύω διαμαντικά, μαζεύω πηδιά. Οδέσσα, Οδέσσα καλ. Τέλη, μην κοιτάς τα χαρτιά μου. Αν δεν είστε διατεθειμένοι να κάνουμε μάθημα, να μου το πείτε να παραιτηθώ. Όχι, όχι, όχι. Ah, Constantinople, c'était calme. Constantinople. Εγώ,
ανοίγεις μεγάλο ζαχαροπλαστείο, τρόικα. Ναταλία Ιβάνοβνα, γκαρσόνα. Στρατηγό Ποπόφ, τυρορο. Κομισανόφσκι, ποτάνος. Peter Piper picked a peck of picked peppers. Έτσι άρχισαν και στην Αίγυπτο. Ύστερα βάζαν φωτιά στα ξενοδοχεία. Ούτε στους υπηρέτες μας δεν είχαμε πια εμπιστοσύνη. Peter Piper picked a peck. Peter Piper. Πόσο χρόνο είστε? 18. Έχετε την ηλικία αυτού του ρολογιού. Το χάρισε η μητέρα μου όταν πήγα στο γυμνάσιο. Και δεν χάλασε από τότε. Τα ρολόγια αντέχουν. Αντέχουν. Εμπρός! Κυρία Μανουήλ, η κυρία ρωτάει αν τελείωσε το μάθημα γιατί σας χρειάζεται. Μάλιστα, τελείωσε το μάθημα. Αν το ξανακάνετε αυτό, θα γίνουμε από 2 χωριά. Ούτε για τη θέση σας, ούτε για τη θέση τη δική μου δίνετε μια πεντάρα σημασία. Ούτε η ηλικία σας αποτελεί καμιά δικαιολογία. Άλλοι στα χρόνια τα δικά σας έπαιζαν κοροναγράμμα το κεφάλι τους. Και πολλοί το έχασαν. Και δεν το έχασαν για ανθρώπους ανεύθυνους και επιπόλαιους σαν. Σαν και εμένα. Μη μου θυμώνετε. Θα είμαι καλό κορίτσι, σας το υπόσχομαι. Υπόδειγμα. Πού πάτε? Φεύγω. Μα είστε ο πέμπτος. Ελάτε.
Δεν έχει άλλο μάθημα. Κατάλαβα, με απέλυσα. Δεν ξέρετε τίποτα άλλο εκτός από εγγλέζικα. Και εκτός από κουμκάν. Ακούστε, δέσποινης Βαρβάρα. Εντάξει, ξέρω και από κουμκάν και από πολλά άλλα πράγματα. Ας πάρουμε τώρα το βιβλίο να τελειώσουμε αυτά τα 20 μαθηματάκια για τα οποία πληρώνουμε και πολύ ακριβά μάλιστα. Και έπειτα έχουμε καιρό για κοζερί. Δεν έχει άλλη κοζερή. Έρχεται. Ποιος έρχεται? Αυτός για τον οποίο με ετοιμάζετε όλοι. Λονδίνο, Αθήνε, Χαρτούμ. Βιάζεται να μαζέψει την κληρονομιά του πατέρα του. Έρχεται. Πότε έρχεται? Απόψε. Τόσο νωρίς. Δεν προλάβαμε να κάνουμε τίποτα. Εμείς, όχι βέβαια. Άλλοι είχαν σειρά. Βλέπετε, οι κυρίες προηγούνται. Τι ακριβώς εννοείτε? Κοιτάξτε με καλά στα μάτια, κύριε καθηγητά. Τώρα που εγώ έγινα ξεφτέρη, η Ρένα θέλει να της φρεσκάρεις λιγάκι και τα δικά της αγγλικά. Σου ετοιμάζει ένα γκρουπ από κυρίες. Έννοια σου και θα έχεις δουλειά όλο το χρόνο εδώ μέσα. Σε λίγο θα βιάσει και το δωμάτιό μου. Συμβουλεύω να μετακομίσεις εδώ. Ούτε σκόνη μπαίνει εδώ μέσα, ούτε θόρυβος ούτε τίποτα. Το μπαλκόνι θα παρακολουθείς τα συλλαλητήρια. Κοιμάσου όλο το πρωί. Του χρόνου παίζει και τηλεόραση.
Καλά, καλά. Θα το φέρω να τα κουβεντιάσουμε και θα δούμε. Άντε, για χαρά σου. Γεια σου. Κλείσε τώρα γιατί έχω δουλειά. Αμέσως πάρτε το. Καλή μπαμπά. Αυτός ο κύριος είναι πολύ ψηλός. Κύριος Εμμανουήλ. Μάλιστα. Α, άκουσε κύριε Εμμανουήλ. Θα μου κάνεις τη χάρη να ξελαγείς το φίλο μας που ήρθε από το Λονδίνο. Είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος για αυτή τη δουλειά. Θα περάσει η Βαρβάρα να σε πάρει με το αμάξι. Κοίταξε να του εξηγήσει όλα τα τοπία γιατί είναι μορφωμένος άνθρωπος για τον ενδιαφέρον. Έχουμε ένα τεταρτάκι στη διάθεσή μας. Μα κανείς δεν το ξέρει. Πέρασε το καλοκαίρι χωρίς να στο πω. Είσαι ανήλικο, λίγνο σαν περιστέρι. Δε με λένε πια μέρη, με λένε εγώ.
And from here, you can see the Hilton Hotel. The Parthenon. Έλα πιο εδώ. Έλα πιο εδώ. Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας. Εθνικό πρόγραμμα. Κυραρίνη, δυο μπουκάλια ουίσκι στη βεράντα. Πώς πάμε. Happy. Good evening. Hello. How are you? Ένα μικρό δώρο για τη γιορτή σου. Poetry. How nice. Τι είναι αυτό? Δεν ήξερα λοιπόν ότι στο πανεπιστήμιό μας μαθαίνουν και αγγλική φιλολογία. Και τόσο νέος. Είστε ικανοποιημένος από την εργασία σας? Έχεις ελεύθερες ώρες? Άφησε, θα σου φέρω εγώ. Τι πίνετε? Αυτή η δραχμή είναι δική σου. Κύριοι, πάμε να δούμε την ανατολή του ηλίου από την Ακρόπολη. Ελάτε.
Αλτ. Και ο ρόζος του πεύκου μπορεί να είναι μάτι. Και οι βελόνες από τα έλατα μπορεί να είναι λόγχες. Ο εχθρός ενεδρεύει πίσω από κάθε ανεμόνα. Αλτ. Θάνατος. Εδώ ταυτή δεν ακούει άνεμο. Δεν ακούει την καρδιά της γης. Αλτ. Θάνατος. Οι ώρες έχουν πολυβόλα στα δευτερόλεπτα. Στα πρώτα λεπτά χειροβομβίδες. Στη μισή διαδρομή κόμπο στο στέρνο. Ακριβώς έφοδος. Αλτ. Θάνατος. Πώς θα διαβείς τα απελπισμένο αμπρί? Ξέχασαν όλη τη μάνα τους και σένα που κράταγε στην καρδιά στις παλάμες. Ο ήλιος χάσκει σαν πτώμα. Τα κεφάλια των φωνευθέντων στη μάχη αιωρούνται στη ράχη των μουλαριών εκκρεμεί. Έχουν δικό τους χρόνο. Έχουν άλλες ώρες. Στο παγωμένο τράχυλο παίζει καθρεφτάκι ο σταυρός. Ο σταυρός, τα παγωμένα νύχια, το αρχείο απολειών, το αρχείον. Αλτ. Θάνατος. Εδώ το φεγγάρι δείχνει τα δόντια του σε κάθε στεναγμό. Αλτ. Θάνατος. Έχουμε γίνει μια πεγνωσμένη φιγούρα κατακόρυφη. Έχει στο στέρνο μας στρατοπεδέψει μια στρατιά νεκρών. Στις κοιλάδες με τους ξαγρυπνημένους ανθρώπους οι ώρες σουρλιάζουν απαρηγόρητες. Τα τσακάλια τρώνε το γέλιο τους. Τα φίδια πίνουν το αίμα των δέντρων. Τα όρνια τρώνε τη σάρκα της γης. Η γη λαχανιάζει και διαμαρτύρεται. Τα δέντρα σπάνε σαν το θάρρος μέσα μας. Αλτ. Θάνατος. Δεν έπρεπε να έρθεις. Τώρα που έχω γίνει μια πεγνωσμένη φιγούρα κατακόρυφη, δεν έπρεπε να έρθεις. Δένω την υπομονή μου στον ήλιο. Περπατάω με τα χέρια. Κραυγάζω στην απίθμενη νύχτα. Περισυλλέγω το στήθος, τα μάτια μου. Δεν έπρεπε να έρθεις. Αλτ. Θάνατος. Εμπρός. Δεν είναι εδώ. Λείπουνε όλοι. Δεν είναι κανείς εδώ.
Ποιος είναι στο τηλέφωνο, παρακαλώ? Ήρθαν οι φιλελεύθεροι, έφυγαν οι φιλελεύθεροι, ήρθαν οι λαϊκοί, έγινε το πραξικόπημα του Κοντήλη, το κίνημα του 35, η 4η Αυγούστου, ήρθαν οι Αγγλέζοι, έφυγαν οι Αγγλέζοι, ήρθαν οι Γερμανοί. Έφυγαν οι Γερμανοί, ξαναήρθαν οι Αγγλέζοι, έφυγαν οι Αγγλέζοι, ήρθαν οι Αμερικάνοι, οι Γάλλοι, οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, οι Ιαπωνέζοι. Εδώ από αυτή τη μεριά έχω... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια άλλη φορά που θα ξανάρθω. Χαίρετε. Βάρβαρε. Βαρβάρα.
ήρθα να σου πω. Τίποτα το σπουδαίο. Μόνο... είναι κρίμα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Χωρίς να το θέλεις και χωρίς να το θέλω ούτε εγώ. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Για ό,τι αισθάνομαι μέσα μου για σένα. Δεν σ' ακούω. Μίλα πιο δυνατά. Είναι κρίμα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Δεν αισθάνομαι τίποτα για σένα. Δεν είμαι ερωτευμένος. Δεν θέλω να σε ξαναδώ. Goodbye. Δημήτρη! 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 Δεν πιστεύω ούτε μια λέξη από όσα λες. Είσαι μετανιωμένος για όσα έγιναν και ψάχνεις τώρα να βρεις έναν τρόπο να τα διορθώσεις. Βέβαια, εγώ δεν σου κρατώ κακία. Όχι, όχι, δεν θέλω να με διακόψεις. Εσείς οι ηλικιωμένοι νέοι μάθατε όλοι να μιλάτε ωραία. Πλούσια λόγια γεμάτα υποσχέσεις. Πού είναι, κύριε, οι μεγάλες πράξεις? Τι έγιναν τα νεανικά σας όνειρα? Το ανάστημα που θα σηκώνατε? Οι αποφάσεις που πήρατε? Ή μήπως σας τύλιξαν κι εσάς οι ολοσέλιδες διαφημίσεις? Μια θεσούλα βολική? Ένας μισθός που δεν τον περιμένατε? Ένα γραφείο κοντά σε φωτεινό παράθυρο? Με το τηλέφωνο ανάμεσα στα δάχτυλα? Ω, καλημέρα κύριε προϊστάμενε. Πώς περάσατε την Κυριακή σας? Ουφ, τη ζέστη που έκανε πάλι σήμερα. Φέτος είχαμε πολύ περισσότερους τουρίστες από πέρσι. Πού θα πάτε το καλοκαίρι? Δεν έρχεστε μέσα για ένα ποτό? Πώς βλέπετε τα πράγματα?